Λοιπόν, ακούστε, τις τελευταίες μέρες βλέπω ότι κάτι γίνεται με το ζεϊμπέκικο. Η Ελλάδα φρόντισε να το κατοχυρώσει στην UNESCO ως άειλη ελληνική κληρονομιά. Έρχονται οι Τούρκοι, λένε ότι είναι τουρκικό, και επειδή ασχολήθηκα με το θέμα και ασχολήθηκα με αφορμή τον Τσακιτζή, υπάρχει ένα τραγούδι για τον Τσακιτζή στα τουρκικά, και ασχολήθηκα στις τουρκικές πηγές για να δω ποιος είναι ο Τσακιτζής, και έτσι έφτασα στη ρίζα, προσέξτε, σε τουρκικές πηγές για το ποιοι ήταν οι Ζεϊμπέκηδες. Περί το 10ο αιώνα π.Χ. από την περιοχή του Πηλίου έφυγαν οι Μάγνητες. Οι Μάγνητες είναι ένα ελληνικό φύλο της περιοχής της Θεσσαλίας, του Πηλίου. Αυτοί λοιπόν έφυγαν και εγκαταστάθηκαν στις περιοχές, έχτισαν βασικά δύο πόλεις. Η μία ήταν η πόλη η Μαγνησία του Σιπήλου και ονομάστηκε έτσι γιατί είναι χτισμένη στα ριζά του όρους Σίπηλος, ανατολικός της Μύρνης, και η άλλη πόλη είναι η πόλη που χτίστηκε στις όχθες του Μεάνδρου. Και έτσι έχουμε δύο Μαγνησίες, η Μαγνησία του Σιπήλου και η Μαγνησία του Μεάνδρου. Η Μαγνησία του Σιπήλου υφίσταται μέχρι σήμερα και είναι η λεγόμενη Μάνισσα, και οι καταγόμενοι από τη Μάνισσα Έλληνες λέγονται Μανισσαλίδες, εξού και ο μεγάλος τραγουδιστής ο Μανίσσαλης, και είναι σήμερα μια μεγαλούπολη, θα έλεγα, και βιομηχανική πόλη, σημαντική πόλη. Και η άλλη είναι η Μαγνησία του Μεάνδρου που δεν υφίσταται πλέον. Τι υπάρχει μόνο? Υπάρχουν μόνο τα ίχνη και τα ερείπια του ναού της Αρτέμιδος της Λευκοφρίνης ή της Λευκοφρίνιδος, που ήταν ένας περικαλής ναός που χτίστηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. και το άγαλμα της Αρτέμιδος νομίζω βρίσκεται στο Λούβρο και στο Μουσείο της Περγάμου στο Βερολίνο. Η περιοχή είναι συλλημμένη. Αυτοί λοιπόν οι Μάγνητες, αν δούμε στο χάρτη, κατοικούσαν στην ορεινή περιοχή. Ανάμεσα η Μαγνησία του Μεάνδρου βρίσκεται κοντά μεταξύ των Τράλεων, της Πριήνης και της Μιλίτου, αλλά δίπλα στο ποτάμι, γι' αυτό ονομάζεται η Μαγνησία του Μεάνδρου, Μέανδρος ποταμός. Άρα οι Μάγνητες εγκατεστάθηκαν και έζησαν από το 10ο αιώνα π.Χ. Είναι η ορεινή περιοχή, είναι το Ισμύρ Σιρά Νταγλαρί, νομίζω ότι λέγονται, είναι η οροσειρά του Τμόλου, Σίπηλος και Τμόλος. Ο Σίπηλος είναι όρος, Τμόλος είναι οροσειρά. Στην ίδια οροσειρά ανήκει ο Σίπηλος. Σε αυτή την ορεινή περιοχή ζούσαν οι Μαγνητές. Αυτοί λοιπόν, επειδή ήταν η φύση τους τέτοια, αλλά και επειδή ζούσαν σε ορεινή περιοχή, ποτέ δεν υποτάχτηκαν. Πάντα ήταν ένα φύλο που ζούσε στα βουνά και δεν υποτάχτηκε σε εξουσίες. Ούτε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ούτε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Νομίζω στο 18ο αιώνα, 19ο αιώνα εξαγόρασαν τους ηγέτες των ομάδων, ζούσαν σαν ομάδες οι Οθωμανοί για να τους καθυποτάξουν. Ένας από αυτούς ήταν ο Τσακιτζής, ο οποίος Τσακιτζής ήταν ένας σαν τους κλέφτες εδώ στην υπόδουλη Ελλάδα, ο οποίος τιμωρούσε και την εξουσία την Οθωμανική και τους πλουσίους και ήταν αγαπητός σε χριστιανούς και μουσουλμάνους. Λέγεται ότι μάλιστα ότι είχε βαφτιστεί, προερχόταν από ελληνική οικογένεια, είχε γίνει μουσουλμανική οικογένειά του, αυτός βαφτίστηκε. Πάντως το ενδιαφέρον είναι ότι είχε συνομιλητές, διπλωμάτες Βρετανούς και Ιταλούς που κατοικούσαν στη Σμύρνη, αυτά από τουρκικές πηγές. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί οι Ζεϊμπέκηδες λοιπόν χόρευαν αυτόν τον χορό και αυτός ο χορός κληρονομήθηκε τελικώς στην Ελλάδα, κατοχυρώθηκε, τον διεκδικούν και οι Τούρκοι. Ακούστε τι γράφει τουρκική πηγή για το θέμα, για τους Ζεϊμπέκηδες, από το
αρχείο και το μουσείο του Αχμέτ Πριστίνα στη Σμύρνη, έτσι. Οι Ζεϊμπέκηδες είναι η σχέση των Ζεϊμπέκηδων μεταξύ των αρχαίων Ελλήνων της Ανατολίας, κυρίως των Μαγνήτων, είναι ένα ζήτημα πολιτιστικό, είναι ένα ζήτημα πολιτιστικής και ιστορικής επιρροής των αρχαίων Μαγνήτων προς τους Ζεϊμπέκους. Οι Μάγνητες, που είναι ένα φύλο που εγκαταστάθηκε στην περιοχή της Σμύρνης, όπως σας είπα, ήρθαν από τη Θεσσαλία στην περιοχή και έχτισαν δύο πόλεις, τη μία τη Μαγνησία του Μεάνδρου και τη μία τη Μαγνησία του Σιπήλου. Για αιώνες επηρεάστηκαν από τους Πέρσες, τους Λιδούς, τους υπόλοιπους Ιόνες που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή, αλλά και τους Τουρκομάνους που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή. Αυτές, λέει, ως αποτέλεσμα αυτών των επιρροών είναι ο πολιτισμός μουσικός και χορός των Ζεϊμπέκηδων. Άρα αυτοί είναι οι Ζεϊμπέκηδες και αυτοί είναι οι Ζεϊμπεκιά. Κατά την άποψή μου, ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή, όπως τον λένε οι Τούρκοι, επειδή υπάρχει αυτή η επιρροή, θα έπρεπε να το αφήσουμε και ως ένα ιστορικό γεγονός, με αυτά τα στοιχεία όμως. Να βάλουμε μέσα τους Μάγνητες που ήρθαν από την σημερινή Μαγνησία που πήγαν εκεί και οι οποίοι διατήρησαν βασικά πολεμικά χαρακτηριστικά των αρχαίων Μαγνήτων, αλλά επηρεάστηκαν και από τους υπόλοιπους λαούς που κατοίκησαν στην περιοχή. Αυτή είναι η άποψή μου και νομίζω ότι έχουμε πολλά να πλακωνόμαστε με τους Τούρκους, να μην πλακωνόμαστε εκεί γι' αυτό.